μας και να τους κάνουμε να επιστρέψουν την επόμενη μέρα για να μας ξαναδιαβάσουν, είναι αυτοί που θα αναλύσω παρακάτω. Ο πρώτος από αυτούς είναι τα σχόλια. Διαβάζουμε ένα άρθρο το οποίο μπορεί να μας φανεί ενδιαφέρον. Παραδείγματος χάρη αυτό εδώ. Ο άνθρωπος ο οποίος το διαβάζει και θεωρεί ότι μπορεί να σχολιάσει κάτι, πολύ απλά, γράφοντας όνομα και email και αν θέλει ένα τίτλο για το σχόλιο του, μπορεί να προσθέσει ένα σχόλιο. Στη συνέχεια, ο επόμενος επισκέπτης θα προσθέσει ένα άλλο σχόλιο και ούτω καθεξής. Με τον τρόπο αυτό, έχοντας γράψει ένα σχόλιο, υπάρχει πολύ μεγάλη πιθανότητα να ξαναγυρίσει στο site μας για να διαβάσει τι του απαντήσανε ή οτιδήποτε. Αλλά και σε κάποιον ο οποίος μπαίνει, δεν διαβάζει απλά και μόνο ξερά ένα άρθρο που έχουμε γράψει εμείς, απλά διαβάζει και τις απόψεις, τις γνώμες των επισκεπτών του site. Ο δεύτερος τρόπος με τον οποίο μπορούμε να φέρουμε περισσότερους επισκέπτες στο site μας είναι τα site κοινωνικής δικτύωσης, όπως είναι το Facebook, όπως είναι το Twitter, όπως είναι και πολλά άλλα. Εμείς θα ασχοληθούμε με το Facebook, που αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα είναι το πιο γνωστό, το επικρατές. Διαβάζουμε το άρθρο και απλά κάνουμε ένα κλικ στο κουμπάκι του Facebook. Αυτόματα μας ανοίγει ένα παράθυρο, στο οποίο μας εμφανίζει τον τίτλο του site μας, μια σύντομη περιγραφή του άρθρου, την οποία έχουμε προσθέσει εμείς όταν γράψαμε το άρθρο, καθώς και μια εικόνα. Όταν πατήσουμε share και μπει μέσα στο προφίλ μας, θα φαίνεται και στην κεντρική μας σελίδα, παραδείγματος χάρη εδώ, αλλά θα το βλέπουν και όλοι οι υπόλοιποι φίλοι μας και μπορούν να σχολιάσουν, να δείξουν την ευχαρίστησή τους και κυρίως να το διαβάσει κάποιος άνθρωπος ο οποίος είναι άσχετος, δεν έχει μπει ποτέ στο site μας, να το βρει ενδιαφέρον και να μας δώσει το πολυπόθητο κλικ. Αυξάνοντας τους επισκέπτες, αυξάνοντας τον αριθμό των ανθρώπων που ξαναγυρίζουν στο site μας, αυξάνουμε τις πιθανότητες να έρθουν καινούργια παιδιά να γραφτούν στο φροντιστήριο, που στη συγκεκριμένη περίπτωση αυτό είναι και το ζητούμενο. Τέλος, μία σελίδα πρέπει να αλληλεπιδρά με το χρήστη. Όσο περισσότερο αλληλεπιδρά, τόσες περισσότερες πιθανότητες έχουμε να βρούμε καινούριους πελάτες, να βρούμε ανθρώπους οι οποίοι ενδιαφέρονται να μάθουν περισσότερα για την επιχείρησή μας. Μία στατική σελίδα ή μία σελίδα που δεν ανανεώνεται συχνά, μία σελίδα η οποία δεν δίνει πολλές δυνατότητες στο χρήστη, μπορεί να είναι χρήσιμη, αλλά από κάποιο σημείο και μετά θα είναι κουραστική.